Επικαιρότητα σε 1 λεπτό. Πρώτη εβδομάδα. Ξεκινάμε με το Θωμάς 300. Τα τυπικά απομένουν για την απόκτηση. Η Ένωση τα βρήκε με την Μπρέντφορντ για την απόκτηση του 28χρονου κίπερ. Η Ένωση εξετάζει και το ενδεχόμενο δανεισμού του Κορέα, σύμφωνα με το Sky Sport Italia. Ο Χοακίν Κορέα φαίνεται πως είναι για την ΑΕΚ ο μεγαλύτερος μεταγραφικός της πόθος για την επίθεση. Βέβαια μην ξεχνάμε πόσο μεγάλο συμβόλαιο θέλει ένας τέτοιος παίχτης για να γίνει η μεταγραφή. Στο χέρι της ΑΕΚ ο Αντούνα, γράφουν οι Μεξικανοί. Τις τελευταίες ώρες στη χώρα των Αστέκων υπάρχει μπαράζ ρεπορτάζ για τον Αντούνα και την ΑΕΚ και σχεδόν όλα αναφέρουν πως ΑΕΚ και Τσίβας είναι σε ανοιχτή γραμμή για την ολοκλήρωση της μετακίνησης του παίκτη στην Ελλάδα. Οι εξελίξεις, λοιπόν, στην εν λόγω υπόθεση αναμένονται ραγδαίες τις προσεχείς ημέρες, αφού οι κυτρινόμαυροι, από μικρόν με τόνο, τι φαίνεται, θα είναι αυτοί που θα αποφασίσουν αν θα ενεργοποιήσουν τη συμφωνία τους με τον ποδοσφαιριστή. Τα έδωσε όλα η Ένωση και κλείνει κοητά στα 4 εκατομμύριο ευρώ. Η ΑΕΚ κλείνει το κενό στην αριστερή πτέρυγα της επίθεσης δίνοντας 4 εκατομμύριο ευρώ για τον Αμπουμπακάρη Κοητά. Η ΑΕΚ ξεκίνησε από τα 2,5 και έφτασε στα 4 εκατομμύρια ευρώ με τον Μάριο Ηλιόπουλο να λέει συνεχώς ναι σε κάθε απέτηση των Βέλγων για να γίνει η μεταγραφή. Οριστική συμφωνία με Περέιρα μέχρι το 2026. Ποδοσφαιριστής της ΑΕΚ θα πρέπει να θεωρείται ο Ρομπέρτο Περέιρα, καθώς η Ένωση έφτασε σε οριστική συμφωνία με τον 33χρονο μεσοεπιθετικό, ο οποίος αναμένεται στην Αθήνα για να περάσει από τις απαραίτητες ιατρικές εξετάσεις και να υπογράψει μέχρι το 2026. Ευχαριστούμε πολύ. Αν σας άρεσε το βίντεο παρακαλώ πολύ ακολουθήστε μας και μη χάνετε κανένα από τα νέα βίντεο μας.